Σήμερα, λίγες ημέρες πριν από τις κάλπες της 7ης Ιουλίου, οι εργαζόμενοι, τα φτωχαλαϊκά στρώματα, η νεολαία, γινόμαστε μάρτυρες μιας ακόμα συστηματικής διαστρέβλωσης της πραγματικότητας, πως δήθεν τελείωσαν τα μνημόνια και πως έρχεται η ανάπτυξη, πως δεν έχουμε παρά να ψηφίσουμε στις εκλογές, να κάνουμε υπομονή και πως όλα τα προβλήματά μας θα λυθούν όποια και αν είναι η επόμενη κυβέρνηση. Το ίδιο άθλιο αστικό καθεστώς, η ίδια αργυρώνει τη δημοσιογράφη και τα μέσα μαζικής εξαπάτησης που ακριβώς πριν από 4 χρόνια μας λιδωρούσαν πως αν ψηφίσουμε όχι δεν θα έχουμε να φάμε, σήμερα με τις ευλογίες του Τσίπρα θριαμβεύουν πως τάχα δικαιώθηκαν, πως τελικά επικράτησε η λογική και η σύνεση, πως οι θυσίες του λαού έπιασαν τόπο, πως τελικά η χώρα δεν μπήκε σε νέες περιπέτειες. Ο θλιβερός τους μονόλογος επαναλαμβάνει ξανά και ξανά πως δεν έχουμε να επιλέξουμε παρά ανάμεσα στο Τσίπρα και στο Μητσοτάκη. Δηλαδή, ανάμεσα στο μνημονιακό νεοφιλελευθερισμό με αριστερό φερετζέ του ΣΥΡΙΖΑ και στο ακραίο αντεργατικό μίσος της Νέας Δημοκρατίας. Τσίπρας και Μητσοτάκης με μια φωνή φωνάζουν δυνατά το σύνθημα «Όλοι μαζί μπορούμε». Ούτε λίγο ούτε πολύ, μια άλλη εκδοχή του περίφημου «Όλοι μαζί τα φάγαμε». Με περίσσιο θράσος μας καλούν εμάς τους εργαζόμενους, τους άνεργους, τους συνταξιούχους, τους φτωχούς, τους νέους, όλους εμάς που μας έχουν καταστρέψει οικονομικά και κοινωνικά η εφαρμογή των μνημονίων, να σταθούμε σφιχταγκαλιασμένοι με τους τραπεζίτες, τους τοκογλύφους, τους εφοπλιστές, τους βιομήχανους, όλους αυτούς που θησάβρισαν από τον ιδρώτα μας, που κατασπάραξαν τη δημόσια περιουσία, που ταΐστηκαν με δισεκατομμύρια ενισχύσεις, φοροαπαλλαγές, κάθε είδους δανεικά και αγύριστα. Μας καλούν να αναπαυτούμε κάτω από τη μνημονιακή τους ταλπορή, να ξεχάσουμε τους αγώνες και τις απεργίες, να καθαγιάσουμε την εθνική ενότητα των αφεντικών, να επικυρώσουμε την μνημονιακή βαρβαρότητα, να αποδεχτούμε ως νόμο της φύσης το νέο σύστημα εκμετάλλευσης που θέλει τους εργαζόμενους δούλους και τους εργοδότες σύγχρονους δεσπότες. Να καλωσορίσουμε την εξυπηρέτηση των υπεραλιστικών σχεδίων στην περιοχή μας, να γίνουμε κρέα σε τα κανόνια τους. Πίσω από το σύνθημά τους ορθώνεται το ίδιο και απαράλλαχτο πρόγραμμά τους, η απαρέγκλητη εφαρμογή των μνημονίων. Όποια και αν είναι η επόμενη κυβέρνηση, στα επόμενα 4 χρόνια θα πρέπει να εξοφλήσει χρέος περίπου 45 με 50 δισεκατομμύρια ευρώ στους δανειστές τοκογλύφους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έως το 2022 ο ΣΥΡΙΖΑ έχει δεσμευτεί πλεονάσματα πάνω από 4% του ΑΕΠ το χρόνο, ποσά που θα προέλθουν φυσικά από την αύξηση της φορολογίας των εργαζομένων, από σημαντική μείωση δαπανών και όλα αυτά φυσικά με ταξικά κριτήρια. Έως το 2022 οι δαπάνες για την εκπαίδευση και την υγεία θα μειωθούν κατά 10%, ενώ για την κοινωνική προστασία κατά 10,3%. Από την άλλη, ο ακραίος μνημονιακός Μητσοτάκης, η ακροδεξιά Νέα Δημοκρατία, νεκραναστημένη από την εγκληματική πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ, που τους άνοιξε το δρόμο προς την εξουσία, έρχονται με φόρα να ξεδιπλώσουν το ταξικό τους μίσος ενάντια στους εργαζόμενους. Εφταήμερη εργασία, αρπαγή της λαϊκής κατοικίας, κατάργηση ασύλου και διάλυση του φοιτητικού κινήματος, αποθέωση των κατασταλτικών μηχανισμών, αγιοποίηση του επιχειρηματία και της αγοράς, πλήρης ασυδοσία για κάθε είδους αεριτζίδες επενδυτές, συκοφάντηση και χτύπημα του εργατικού κινήματος και των δυνάμεών του, περιορισμός των δημοκρατικών δικαιωμάτων και των πολιτικών ελευθεριών. Αυτή είναι η λεγόμενη αυτοδύναμη Ελλάδα που ονειρεύεται η Νέα Δημοκρατία του Μητσοτάκη. Στράγγισμα και το τελευταίο ευρώ από τις δημόσιες δαπάνες για την υγεία, την παιδεία, την κοινωνική ασφάλιση. Διατήρηση της χώρας στη ζουρνομανδία του ευρώ και στη φυλακή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προς όφελος φυσικά του μεγάλου κεφαλαίου των τοκογλύφων δανειστών. Διατήρηση ακόμα της χώρας στην κατάσταση απικίας χρέους που βρίσκεται σήμερα, χωρίς καμία λαϊκή και εθνική κυριαρχία, με πλήρη στοίχηση στα σχέδια των υπεριαλιστών. Δεν υπάρχει λοιπόν καμία επιλογή ανάμεσα στο κακό και στο χειρότερο, στη σκύλα και στη χάριβδη. Πρέπει να βάλουμε ένα τέλος σε αυτές τις πολιτικές και σε αυτά τα κόμματα, στις αστικές, νεοφιλελεύθερες, μνημονιακές δυνάμεις κάθε απόχρωσης. Η αστική τάξη και οι υπεριαλιστές φυσικά προσπαθούν να εκμεταλλευτούν τη συγκυρία, το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών, να εμφανίσουν το Μητσοτάκη ως συντριπτικά κυρίαρχο, να μεγαλώσουν το χτύπημα του εργατικού κινήματος, να επιβάλλουν στους εργαζόμενους μια στρατηγική ήττα με σημαία τη μείωση του κράτους, τη συντριβή του λαϊκισμού,
την πάταξη της ανομίας, την αντιμετώπιση των εθνικών κινδύνων. Ο κίνδυνος είναι υπαρκτός και δεν πρέπει να υποτιμηθεί, καθώς η ζημιά που έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ στο εργατικό λαϊκό κίνημα και την αριστερά είναι μεγάλη και βαθιά. Ωστόσο, δεν χρειάζεται καμία ητοπάθεια. Πέρα από την εμφανή σύγχυση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στους εργαζόμενους και την απογοήτευση που έχει δημιουργήσει η αθλειότητα του ΣΥΡΙΖΑ, απέχουμε σημαντικά από μια τέτοια συντριπτική ήττα των εργαζομένων, από μια απαγιωμένη συντηρητική στροφή, από την μνημονιακή πειθάρχηση του ελληνικού λαού και κατά συνέπεια από μια σταθεροποίηση του αστικού πολιτικού συστήματος. Για να ανατρέψουμε τη σημερινή κατάσταση, χρειάζεται να ενισχύσουμε με την ψήφο μας πολιτικές που έχουν στο κέντρο τους τις ανάγκες των εργαζομένων και όχι του κεφαλαίου και των επιχειρηματιών. Χρειάζεται να ενισχύσουμε πολιτικές που θα κόψουν οριστικά με την Ευρωπαϊκή Ένωση, το ευρώ και τους υπεριαλιστές, που θα σταματήσουν άμεσα την αποπληρωμή του χρέους, που θα καθιερώσουν εθνικό νόμισμα, θα αποκαταστήσουν τα συνδικαλιστικά, πολιτικά δικαιώματα και ελευθερίες, τη λαϊκή και εθνική κυριαρχία που διασύρθηκαν από το τσίρκο των μνημονιακών δυνάμεων. Το πιο σημαντικό όμως είναι να ενισχύσουμε τις μάχες και τους αγώνες μετά τις εκλογές και κυρίως την πολιτική δύναμη που παλεύει για ένα τέτοιο πρόγραμμα, για μια τέτοια πολιτική. Η ΟΚΔΕ, με τη συμμετοχή της στις εκλογές της 7ης Ιουλίου, ζητάει την ενίσχυση και την ψήφο πάνω σε ένα πρόγραμμα και ένα σχέδιο αγώνων που είναι χρήσιμο για τους εργαζόμενους, τα φτωχά λαϊκά στρώματα και την νεολαία. Η ΟΚΔΕ προτάσει την επιτακτική ανάγκη οι εργαζόμενοι, οι νέοι, οι αγωνιστές του κινήματος να κάνουμε μια τομή στη λογική και την πρακτική μας. Η επίθεση που δεχόμαστε δεν μπορεί παρά να αντιμετωπιστεί με μια ενωτική πολιτική, όχι όμως σε εκλογικιστική βάση, με πρόχειρες συγκολήσεις ή ακόμα με συμμαχίες χωρίς αρχές. Η ΟΚΔΕ παλεύει με σύνθημα την ενότητα στους αγώνες και τους αγώνες για την ενότητα, που είναι και η πρωταρχική όρη για την ανασυγκρότηση, ανασύνθεση του εργατικού κινήματος. Με ένα ριζοσπαστικό ταξικό πρόγραμμα σωτηρίας για τη διαγραφή του χρέους, την έξοδο από το ευρώ, την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ, με εθνικοποίηση με εργατικό έλεγχο στην οικονομία, για την ενότητα και την αυτοοργάνωση των εργαζομένων, ώστε να προετοιμαστούμε πραγματικά για μια νικηφόρα σύγκρουση με το καπιταλιστικό σύστημα και το αστικό κράτος. Με μια άλλη δομή εξουσίας που μέσα από την κινητοποίηση και τους αγώνες των μαζών θα ανοίξει το δρόμο στη μόνη εναλλακτική, το σοσιαλισμό. Μονάχα ένα τέτοιο σχέδιο μπορεί να απαλλάξει τους εργαζόμενους από τα μνημόνια, μπορεί να βάλει φρένο στις πολεμικές περιπέτειες του καπιταλισμού και του υπεριαλισμού, μπορεί να ανοίξει το δρόμο για μια δική τους κυβέρνηση, μια κυβέρνηση των εργαζομένων, για έναν σοσιαλισμό που καμία σχέση δεν θα έχει με τις σταλινικές δικτατορίες. Ευχαριστώ. Καλέσω στο βήμα τη συντρόφισσα Σοφία Θεοδωροπούλου, που θα κάνει την κεντρική εισήγηση της οργάνωσης. Καλησπέρα και από μένα, συντρόφισσες και σύντροφοι. Στο δρόμο για τις εκλογές της 7ης Ιουλίου βλέπουμε πως ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία επιστρατεύουν πάλι τα γνωστά εκβιαστικά διλήμματα. Ψήφο στο ΣΥΡΙΖΑ για να μην έρθει ο Μητσοτάκης, μας λέει ο Τσίπρας. Θέλει να παρουσιάζεται ως το μικρότερο κακό και δικαιολογημένα προσπαθεί τον φόβο που έχουν οι εργαζόμενοι τα φτωχά λαϊκά στρώματα απέναντι στη Νέα Δημοκρατία να τον εκμεταλλευτεί. Μάταια όμως, γιατί οι εργαζόμενοι, οι φτωχοί, οι νέοι έχουν πάψει να τον ακούν, έχουν σταματήσει να ξεγελιούνται πια από τα ψέματα και τις αυταμάτες του. Αυτό φάνηκε στις ευρωεκλογές, θα φανεί και στις επερχόμενες εθνικές εκλογές. Και δικαίως κατά τη γνώμη μας. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ όχι μόνο δεν κατάργησε το πρώτο και το δεύτερο μνημόνιο, αλλά εφάρμοσε και το τρίτο και καταστροφικότερο μνημόνιο, το οποίο ψήφισε μαζί με τη Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ, του ΣΑΝΕΛ, το ποτάμι. Μας αλυσόδεσε στο καθεστώς απικίας χρέους και στην επιτήρηση μέχρι το 2060. Και γι' αυτό εισέπραξε επανειλημμένα τα συγχαρητήρια από τους Ευρωπαίους υπεριαλιστές. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ προσέφερε πραγματικά πολύτιμες υπηρεσίες στο κεφάλαιο και τους υπεριαλιστές,
στους τραπεζίτες και τους πλούσιους, με μία σειρά από φοροαπαλλαγές, εισφοροαπαλλαγές του κόσμου της διευκολύνσης τους προσέφερε και κυρίως με τη ζούγκλα που εξαπλώθηκε επί διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ μέσα στους εργασιακούς χώρους, γιατί πραγματικά δεν μπορεί να περιγράψει κανένας με άλλα λόγια τις συνθήκες που επικρατούν πια μέσα στους εργασιακούς χώρους. Με μισθούς φιλοδορήματα, χωρίς ωράριο, με διαλυμένες εργασιακές σχέσεις, χωρίς συλλογική σύμβαση εργασίας, με μία σειρά από μέτρα ενάντια στο συνδικαλισμό και το δικαίωμα στην απεργία, με απανωτά εργατικά ατυχήματα, δολοφονίες, ο ΣΥΡΙΖΑ χτύπησε και τη συλλογική οργάνωση και δράση των εργαζομένων και έτρεψε, έσπρωξε, ενέτεινε την πλήρη ατομικοποίηση και υποταγή των εργαζομένων. Ο ΣΥΡΙΖΑ επίσης υιοθέτησε όλα τα νεοφιλελεύθερα ιδεολογήματα περί αγοράς, περί ανταγωνιστικότητας κλπ. Για να μπορέσει να εφαρμόσει τις σκληρές ιδιωτικοποιήσεις, το ξεπούλημα και τη διάλυση των κοινωνικών υπηρεσιών και του δημόσιου πλούτου, να υποθηκεύσει τη δημόσια περιουσία για 99 χρόνια μέσω του υπερταμείου. Αποδείχτηκε το αγαπημένο παιδί των υπεριαλιστών, των ΗΠΑ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αυτοί του το ανταπέδωσαν με τη στήριξη που του προσέφεραν σε όλη του τη θητεία. Ακολούθησε μια πρωτοφανή τυχοδιοκτική, πολεμοκάπηλη πολιτική σε συμμαχία με τα πιο αιματοβαμμένα καθεστώτα της περιοχής. Ο ΣΥΡΙΖΑ υιοθέτησε επίσης τις πιο αποκρουστικές μορφές της αστικής πολιτικής, κυβέρνησε με ψέματα, με απάτες, με διαρκή κοινοβουλευτικά και πολιτικά πραξικοπήματα, βουτήχτηκε μέσα στη διαπλοκή και όλα αυτά προσπάθησε να τα διαιωνίσει σε συμμαχία με κάθε κοινοβουλευτικό ρετάλι, με κάθε δίθεν προοδευτικό μνημονιακό κουρέλι. Και όλα αυτά τα εφάρμοσε στο όνομα της αριστεράς, ευτελίζοντας την έννοια και μαζί διασύροντας και έννοιες όπως η εθνική και η λαϊκή κυριαρχία, η αλληλεγγύη, η δημοκρατία και γενικότερα η αναζήτηση μιας κάποιας εναλλακτικής διεξόδου. Εργαζόμενοι και νεολαία, είχαμε καταδικάσει τα προηγούμενα χρόνια με τους αγώνες μας και με την ψήφο μας όλους τους μνημονιακούς Πασόκ και Νέα Δημοκρατία και τους παρατρεχάμενούς τους. Χρειάστηκαν λοιπόν τα μνημόνια του ΣΥΡΙΖΑ, χρειάστηκε η ιστορική προδοσία του όχι από το δημοψήφισμα του Ιουλίου του 2015 για να νεκραναστηθούν όλοι αυτοί και να μπορέσουν τώρα να γαντζωθούν και πάλι στην εξουσία. Γι' αυτό λέμε μαύρο στο ΣΥΡΙΖΑ, η ψήφος στο ΣΥΡΙΖΑ είναι και χαμένη και εξαιρετικά επικίνδυνη. Η Νέα Δημοκρατία έρχεται στην εξουσία πιο αντεργατική, πιο αντιδημοκρατική, ρεβανσιστική. Όσο πλησιάζει στην εξουσία ο Μητσοτάκης και το ακροδεξιό νεοφιλελεύθερο επιτελείο του, που αποτελείται από ό,τι πιο διεφθαρμένο, από πρόσωπα κατάπτυστα όπως ο Άδωνης, ο Βορύδης και τώρα τα νέα αποκτήματα, ο Μπογδάνος, ο Παπαδημητρίου και άλλοι σαν αυτούς, χύνουν διαρκώς το αντεργατικό τους δηλητήριο. Γεμάτη κινησμό, ξορκίζουν κάθε διεκδίκηση για εργατικά δικαιώματα και κατακτήσεις σαν λαϊκισμό, έτσι τα λένε. Υπόσχονται με κοινικό τρόπο εφταήμερη εργασία, κατάργηση των δώρων στον ιδιωτικό τομέα, ιδιωτικοποίηση των πάντων, νέες μειώσεις σε μισθούς και συντάξεις. Και την ίδια στιγμή δεν λένε τίποτα για την προστασία της λαϊκής κατοικίας, τα σπίτια που ετοιμάζονται να μας κατασπαράξουν οι τράπεζες και τα φαντς. Επιτίθονται σε όλα τα δημοκρατικά και συνδικαλιστικά δικαιώματα, στο άσυλο, στο φοιτητικό και εργατικό κίνημα. Μείωση του κράτους, λέει ο Μητσοτάκης, και εννοεί ακόμα μεγαλύτερο ψαλίδι για τις δαπάνες, για την παιδεία, την υγεία, την κοινωνική πρόνοια και ασφάλιση. Πάταξη της ανομίας και εννοεί την επαναφορά ενός ακόμα πιο στιγνού κράτους έκτακτης ανάγκης, των ΜΑΤ και των δικαστηρίων, ενάντια στους αγώνες και τα δικαιώματα των εργαζομένων και των νέων. Παπαγαλίζει φράσεις σκενές, όπως αυτή για την αυτοδύναμη Ελλάδα, ενώ όλοι ξέρουμε ότι μέσα στο ζουρλομανδία του ευρώ, τη φυλακή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μέσα στην φιλοατλαντική και την φιλοϊμπεριαλιστική στήχηση, αυτό είναι μια ουτοπία. Η επάνωδος βεβαίως της Νέας Δημοκρατίας στην εξουσία δεν γίνεται επειδή ξεχάσαμε ποιοι μας έφεραν στα μνημόνια, δεν ξεχάσαμε τι σημαίνουν τα μνημόνια, ούτε βέβαια αποδεχτήκαμε τα μνημόνια ως μόνη εναλλακτική. Είναι το μίσος και η αηδία των μαζών απέναντι στον ΣΥΡΙΖΑ που επανέρχεται, που επαναφέρουν το η Νέα Δημοκρατία και τον Μητσοτάκη στην εξουσία. Όμως,
Κάθε ψήφος στη Νέα Δημοκρατία σημαίνει νέα μνημόνια, σημαίνει ακόμα πιο σκληρά αντεργατικά μέτρα, σημαίνει εν τέλει το καλωσόρισμα στο νέο μας φαγέα. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να μαυριστεί μαζικά η νεοφιλελεύθερη ακροδεξιά Νέα Δημοκρατία. Μαύρο όμως και στους υπόλοιπους παρατρεχάμενους μνημονιακούς, στο εθνικιστικό και ακροδεξιό συνάφι, στους νεοναζί της Χρυσής Αυγής. Τώρα, στη θέση των διαλυμένων ποτάμι, ΑΝΕΛ, Ένωση Κεντρέων, εμφανίζονται νέα εκτρώματα που θέλουν αυτά με τη σειρά τους να υπηρετήσουν τα μνημόνια, θέλουν αυτά με τη σειρά τους να εξυπηρετήσουν το κεφάλαιο, τους υπεριαλιστές, τους εφοπλιστές. Είναι εξαιρετικά επικίνδυνοι όλοι τους. Καταρχάς, στο κοινάλ το μόνο που οραματίζεται είναι να μπορέσει να μπει τσόντα στην επόμενη μνημονιακή αστική κυβέρνηση. Η Χρυσή Αυγή, από την άλλη, αποδυναμωμένη και από τους αγώνες της προηγούμενης περίοδου ενάντια στον φασισμό, ωστόσο είναι εξαιρετικά επικίνδυνη. Ελπίζει σε μια ακραία νέα ακροδεξιά μετατόπιση της πολιτικής ζωής επί των ημερών του Μητσοτάκη. Ευελπιστεί και ποντάρει σε ένα νέο αποπροσανατολισμό των εργατικών μαζών με τα λεγόμενα εθνικά θέματα, όλα αυτά για να μπορέσει να παραμείνει μια χρήσιμη εφεδρεία ενάντια στο εργατικό κίνημα. Και βεβαίως, εκμεταλλευόμενοι τον εθνικιστικό παροξισμό με τα συλλαλητήρια ενάντια στο μακεδονικό, έχουν προκύψει και νέα φρούτα, όπως είναι η ελληνική λύση του Βελόπουλου. Πρώην βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, ψήφισε και το πρώτο και το δεύτερο μνημόνιο, πρώην στέλεχος του ΛΑΟΣ, που τώρα θέλει να πλασάρεται ως αντισυστημικός. Δεν υπάρχει ίχνος αντισυστημικός στα κόμματα αυτά. Παρακαλούν με την πρώτη ευκαιρία να μπορέσουν να κολλήσουν σε μια οποιαδήποτε κυβέρνηση, κατά προτίμηση φυσικά με τη Νέα Δημοκρατία, για να μπορέσουν και αυτά να ψηφίσουν και με τα δύο χέρια όλα τα αντεργατικά μέτρα που θα φέρουν, για να εμπλουτίσουν την αντιδημοκρατική αναδίπλωση με ακόμα πιο ακριδεξιές πινελιές. Καμία ψήφος όμως δεν αξίζει και στα αδιέξοδα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Γιατί το ΚΚΕ καταρχάς ήταν απόν από όλους τους μεγάλους αγώνες, όχι μόνο στο παρελθόν, αλλά και τους πρόσφατους, τους κατασυκοφάντησε επανειλημμένα, όπως βλέπουμε ακόμα και σήμερα να κάνει για το κίνημα των Πλατεών. Σε κρίσιμα θέματα, επανειλημμένα στοιχίζεται με την αστική νομιμότητα, όπως για παράδειγμα για το θέμα της απαραίτητης εξόδου της Ελλάδας από την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ευρωζώνη, όπου διαρκώς τα γυρίζει και διαρκώς λέει μισόλογα. Προωθεί μια ακραία διάσπαση μέσα στο κίνημα, μέσα στους εργαζόμενους, μέσα στην αριστερά. Η σταλινική γραφειοκρατία του ΠΑΜΕ και του ΚΚΕ είναι συνυφεύθυνη με την αστικοποιημένη γραφειοκρατία της ΠΑΣΚΕ και της ΔΑΚΕ για την εκφυλιστική κατάσταση που υπάρχει σήμερα πραγματικά μέσα στο οργανωμένο εργατικό και συνδικαλιστικό κίνημα. Από κοινού έφεραν τις δυνάμεις της αστυνομίας μέσα στις διαδικασίες των συνδικάτων. Από κοινού επέβαλαν τον διορισμό των διοικήσεων των συνδικάτων με δικαστικές αποφάσεις, δηλαδή από το κράτος. Το ΚΚΕ προσπαθεί ακόμα να εκμεταλλευτεί τη μαζική απογοήτευση και η τοπάθεια που υπάρχει αυτή τη στιγμή μέσα στους εργαζόμενους, για να εμφανίζεται σαν η μόνη αριστερή δύναμη, το αποκούμπι, όπως λέει έτσι, πατρονάροντος πραγματικά τους εργαζόμενους. Ψαρεύει στα θολά νερά και τα επικίνδυνα νερά του εθνικισμού, υιοθετεί όλη τη ρητορία περί επιθετικότητας πάντα των άλλων, περί αλυτρωτισμού πάντα των άλλων, και ποτέ δεν λέμε για τη δικιά μας αστική τάξη. Και βεβαίως και σε αυτές τις εθνικές εκλογές μαζεύει στα ψηφοδέλτιά του μία σειρά από αμφιβόλου ποιότητας πολιτικά πρόσωπα, όπως γυρολόγους του ΣΥΡΙΖΑ, γυρολόγους του ΠΑΣΟΚ, απόστρατους των ένοπλων δυνάμεων, τηλεοπτικούς αστέρες κλπ, που καμία σχέση δεν έχουν με τους αγώνες, το εργατικό κίνημα, τις ανάγκες και τις αγωνίες των εργαζομένων, των φτωχών, των νέων. Αυτή η πολιτική της ηγεσίας και του μηχανισμού του ΚΚΕ πρέπει να ξεπεραστεί με μια ενωτική, μια επαναστατική πολιτική. Πρέπει να φτιάξουμε μια αριστερά πραγματικά επαναστατική για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε αυτά τα αδιέξοδα, αλλά και όλες τις αυταπάτες περί εκλογικίστικων συγκολήσεων με ένα πραγματικό σχέδιο αγώνων. Να πούμε επίσης όχι στις αποτυχημένες συνταγές του Μέρα 25 και της Πλεύσης Ελευθερίας. Ο Βαρουφάκης και η Ζωή Κωνσταντοπούλου είναι απολύτως υπεύθυνοι για την κατάσταση που έχουμε φτάσει σήμερα. Ο Βαρουφάκης έχει ψηφίσει και έχουν την υπογραφή του μία σειρά από αποφάσεις προπομπή του Τρίτου Μνημονίου. Και οι δυο τους ξαναζεσταίνουν ένα νέο ΣΥΡΙΖΑ
Ακόμα χειρότερο, πιο δεξιό και κούφιο, δηλώνουν ευθαρσώς ότι είναι έτοιμοι για συμμαχίες με οποιανδήποτε μνημονιακό και εν πάση περιπτώσει πρόκειται για ψηφοδέλτια άχρηστα για τους εργαζόμενους και τους αγώνες τους, που αποκλειστικό σκοπό έχουν οι επικεφαλείς τους να μπορέσουν να βρουν μία θέση στη Βουλή στο νέο πολιτικό σκηνικό. Εν ώψη των εκλογών της 7ης Ιουλίου, όλα τα αστικά επιτελεία των κομμάτων παρουσιάζουν μια πραγματικά τελείως ψεύτικη εικονική πραγματικότητα, θα έλεγε κανένας. Ο Τσίπρας το κάνει γιατί θέλει να μας πείσει ότι έχουμε βγει από τα μνημόνια και άρα ότι πρέπει να του το ανταποδώσουμε ψηφίζοντάς τον. Ο Μητσοτάκης από την άλλη μιλάει, προτάσει τα θετικά μηνύματα των αγορών, λέει, εν ώψη της εκλογής του στην εξουσία. Ωστόσο, η πραγματικότητα δεν έχει καμία σχέση με αυτά, είναι δραματική. 10 χρόνια στα μνημόνια, οι εργαζόμενοι, τα φτωχά λαϊκά στρώματα, η νεολαία τα έχουμε πληρώσει ακριβά. Το ΑΕΠ μειώθηκε κατά 25%, δηλαδή σαν να βρισκόμαστε σε πόλεμο. Το εισόδημά μας έχει μειωθεί κατά 50%. Ισοπεδώθηκαν δικαιώματα, κατακτήσεις, μισθοί, τα πάντα. Και παρά τα τόσα βάρβαρα μέτρα, παρά τις επανελειμμένες και συνεχιζόμενες θυσίες, τίποτα δεν λύθηκε, τα προβλήματα διωγγώνονται, φουντώνουν όλα τα χρέη και επενδύσεις, ανάπτυξη δεν φαίνεται από πουθενά, παρά τις υποσχέσεις τις επανειλημμένες όλων των μνημονιακών κυβερνήσεων που προηγήθηκαν. Τώρα ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία πουλάνε νέα παραμύθια, μας λένε για τις περίφημες ξένες επενδύσεις, ενώ όλοι ξέρουν ότι καμία χώρα δεν μπορεί να αναπτυχθεί εάν δεν στηριχτεί στην τόπια παραγωγή της. Πουλάνε παραμύθια για τον δήθεν πρωταγωνιστικό ρόλο του ιδιωτικού παράγοντα και των ιδιωτικών επενδύσεων, ενώ όλοι ξέρουν ότι η ανάπτυξη στη χώρα μας προϋποθέτει ένα γενναίο πρόγραμμα δημόσιων παραγωγικών επενδύσεων. Μας λένε κούφια λόγια περί καινοτομίες, κομπάζουν για τις αεριτζίδικες μικροεπιχειρήσεις, την ίδια στιγμή που συνολικά η ελληνική οικονομία έχει μετατραπεί σε μια οικονομία τύπου καζίνο. Όλη η περίφημη στρατηγική τους εντός εισαγωγικών εξαντλείται στη μείωση της φορολογίας και της γραφειοκρατίας που υποτίθεται ότι αυτές φταίνε για την απουσία επενδύσεων. Δηλαδή να δώσουμε και άλλα δώρα στους επιχειρηματίες, στους εφοπλιστές, που θα τα πληρώσουν και πάλι οι εργαζόμενοι, τα φτωχά λαϊκά στρώματα, οι νέοι, που άλλωστε είναι και οι μόνοι που υπερφορολογούνται, είναι και οι μόνοι που πληρώνουν ποτέ φόρους. Είναι διαχρονικό το σκάνδαλο του χαρίσματος των χρεών στο κεφάλαιο, πήρε τεράστιες διαστάσεις μέσα στον καιρό των μνημονίων και είναι ένας από τους βασικούς λόγους που οδήγησε και τις κοινωνικές ανισότητες σε αυτά τα σημερινά φαραωνικά επίπεδα. Όμως, παράλληλα τα δώρα, παρόλες τις χαριστικές ρυθμίσεις υπέρ του κεφαλαίου, πάλι επενδύσεις δεν ήρθαν, πάλι ανάπτυξη δεν είδαμε. Αυτό φαίνεται όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά το ίδιο φαίνεται και στην παγκόσμια εμπειρία, όπου η ζάπλουτη ελίτ, αντί να επενδύει τα χρήματα, τα αμύθιτα κέρδη της στην πραγματική οικονομία, τα αποθησαυρίζει στους φορολογικούς παραδείσους ή τα τζογάρει στην κερδοσκοπία των χρηματιστηρίων και των αγορών. Γιατί αυτό που δεν μας λένε ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Δημοκρατία είναι ότι δεν φταίνε τα λειψά κίνητρα ή το υψηλό κόστος εργασίας για την απουσία επενδύσεων και τα χάλια της παραγωγής, είναι η κρίση του καπιταλιστικού συστήματος, αυτή η ίδια, η οποία μπλοκάρει τις επενδύσεις και την παραγωγή, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και παγκόσμια, και που δεν μπορεί να ανατραπεί, όσο φτηνός και αν γίνει ο εργαζόμενος, όσους φόρους και αν τους χαρίσουμε, όσες διευκολύνσεις και αν κάνουμε για το κεφάλαιο. Γι' αυτό βλέπουμε λοιπόν την ασταμάτητη αύξηση των χρεών, δημόσιων, ιδιωτικών, σε εφορία, σε ασφαλιστικά ταμεία, τη νέα πτώση των εξαγωγών, τα νέα λουκέτα σε μεγάλες επιχειρήσεις και εργοστάσια ακόμα και εν μέσω της προεκλογικής περίοδου, την τεράστια ανεργία, την καθήλωση της κατανάλωσης από την φτώχεια που εξαπλώνεται μέσα στην ελληνική κοινωνία, τα κόκκινα δάνεια, τη συγκαλυμμένη χρεοκοπία των τραπεζών, αυτή είναι η πραγματικότητα της ελληνικής οικονομίας. Η αστάθεια της παγκόσμιας οικονομίας επίσης, ο κίνδυνος δηλαδή ενός ξεσπάσματος μιας νέας διεθνούς κρίσης που όλοι πια ομολογούν ότι πλησιάζει,
απειλεί να τεινάξει στον αέρα όλα τα σχέδια της ελληνικής αστικής τάξης για σταθεροποίηση αυτής της κατάστασης. Επίσης, οι κίνδυνοι αυτοί μεγαλώνουν από την όξυση των ανταγωνισμών στην περιοχή μας, στα Βαλκάνια, στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, μια κατάσταση εξαιρετικά αποσταθεροποιητική και εκρηκτική. Πίσω από τον ελληνοτουρκικό ανταγωνισμό βρίσκεται η προσπάθεια των Αμερικάνων υπεριαλιστών να ελέγξουν πλήρως την περιοχή μας, να περικυκλώσουν την Ρωσία, να περιορίσουν την Τουρκία, να αποκόψουν τους εμπορικούς δρόμους της Κίνας. Η ελληνική αστική τάξη, που συντάσσεται πλήρως με τα σχέδια των Αμερικάνων υπεριαλιστών, που είναι έτοιμη για κάθε τυχοδιοκτισμό προκειμένου να τα εξυπηρετήσει, είναι εξαιρετικά επικίνδυνη. Εγκληματικές είναι οι ευθύνες της για αυτήν την κατάσταση. Το ίδιο όμως εγκληματικές ευθύνες έχουν και όσοι παπαγαλίζουν μονότονα αυτήν την εθνικιστική, την πολεμοκάπηλη γραμμή περί της λεγόμενης τουρκικής επιθετικότητας. ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία συναγωνίζονται μεταξύ τους σε φιλοϊμπεριαλιστικό προσανατολισμό. Μια πολιτική που θα φέρει τεράστια βάρη στις πλάτες του ελληνικού λαού από τα νέα μεγάλα εξοπλιστικά προγράμματα, που σημαίνει ακόμα μεγαλύτερη αντιδημοκρατική αναδίπλωση, χτύπημα των δημοκρατικών δικαιωμάτων και ελευθεριών στο όνομα των λεγόμενων εθνικών κινδύνων. Μια πολιτική που εγκυμονεί τεράστιους κινδύνους εμπλοκής σε θερμά επεισόδια στην περιοχή μας και τυχοδιοκτικές πολεμικές περιπέτειες. Να γιατί τοποθετούμαστε και ενάντια στις εξορίξεις των πολυεθνικών και των ντόπιων καπιταλιστών συνεργατών τους στην χώρα μας. Γιατί όχι μόνο δεν πρόκειται να κερδίσουν τίποτα από αυτές οι εργαζόμενοι φτωχοί αυτής της χώρας, όχι μόνο θα προκαλέσουν τεράστιες οικολογικές καταστροφές, αλλά και γιατί θα γίνουν μοχλός για την όξυση των ανταγωνισμών και των πολεμικών κινδύνων στην περιοχή. Απέναντι σε αυτές πραγματικά τις σεισμικές εξελίξεις, ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Δημοκρατία, γενικά όλες οι αστικές μνημονιακές δυνάμεις, στέκονται γυμνοί χωρίς καμία εναλλακτική πρόταση. Όποια και αν είναι η επόμενη κυβέρνηση, θα είναι χειρότερη, γιατί η κρίση του ελληνικού καπιταλισμού χειροτερεύει, γιατί αυτό επιτάσσουν οι συμφωνίες με την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί η ελληνική αστική τάξη δεν έχει κανένα εναλλακτικό πολιτικό σχέδιο από αυτήν την αρπακτική μνημονιακή διαχείριση. Το χρέος και τα αιματηρά πλεονάσματα δεν θα τα πληρώσουν το κεφάλαιο και οι τραπεζίτες. Γι' αυτό στα προγράμματα του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας προβλέπουν φοροαπαλλαγές, εισφοροαπαλλαγές, διευκολύνσεις. Θα τα πληρώσουν και πάλι οι εργαζόμενοι, οι φτωχοί, η νεολαία, με σκληρή φορολογιστία, με την αρπαγή της λαϊκής κατοικίας, και επειδή αυτά δεν θα αρκέσουν, θα έχουμε και νέους γύρους από μειώσεις κοινωνικών δαπανών που θα οδηγήσουν την παιδεία, την υγεία, την κοινωνική ασφάλιση και πρόνοια σε απόλυτη διάλυση. Υπόσχονται πολλές και καλές δουλειές και εννοούν την εξάπλωση μέσα στους χώρους εργασίας του νέου συστήματος εκμετάλλευσης που θέλει τον εργαζόμενο έρμεο του εργοδότη. Με τεράστια ενεργεία, υποαπασχόληση, ελαστική εργασία, αφαίρεση όλων των εργαλείων, νομικών, συνδικαλιστικών από την εργατική τάξη για να μπορεί να προστατέψει τον εαυτό της, μία απειλή πραγματικής κοινωνικής περιθωριοποίησης για την πλειοψηφία της κοινωνίας. Αυτός είναι ο πυρήνας του καθεστώτος των μνημονίων, που όχι μόνο δεν απαλύνεται, αλλά αντίθετα εντείνεται ακόμα περισσότερο και χειροτερεύει ακόμα περισσότερο και με τα διάφορα έτσι επιδόματα, βοηθήματα, αυτές τις ελεημοσύνες δηλαδή από τους εργοδότες, από το κράτος, από αυτή την εξάρτηση στην οποία θέλουν να ρίξουν τον εργαζόμενο, τον φτωχό, τον νέο αυτής της χώρας. Ετοιμάζουν μια ακόμα πιο βαθιά αντιδημοκρατική αναδίπληση, μια σκλήρινση της ταξικής δικαιοσύνης. Προωθούν τον ρατσισμό, την ξενοφοβία, κάθε αντιδραστικό και σκοταδιστικό ιδεολόγημα. Δόγμα τους είναι το νόμος είναι το δίκαιο του αφεντικού και των πλουσίων. Και αυτό υπηρετούν. Αυτό δείχνουν και το πλήθος των εκτροματικών αποφάσεων στα δικαστήρια, που μεταχειρίζονται σαν εγκληματίες, τις καθαρίστριες, τις γιαγιάδες, που υποχρεώνουν τους εργαζόμενους να επιστρέφουν τα δεδουλευμένα τους και την ίδια στιγμή βάζουν στο αρχείο ή φοροαπαλλάσσουν φοροφυγάδες μεγαλοεπιχειρηματίες, φωνιάδες δολοφόνους, φασίστες, ναρκέμπορους. Και βεβαίως η απειλή του πολέμου πλησιάζει. ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία κονταροχτυπιούνται,
ποιος θα υπηρετήσει καλύτερα του ΣΥΠΑ και το ΝΑΤΟ με περισσότερες βάσεις και εξοπλισμούς σε συμμαχίες με το Ισραήλ, με τα πιο αιματοβημένα καθεστώτα σαν τη δικτατορία της Αιγύπτου. Αυτό είναι λοιπόν το πρόγραμμα της επόμενης μέρας των εκλογών, είναι το ίδιο και για τον ΣΥΡΙΖΑ και για τη Νέα Δημοκρατία, όσο και αν προσπαθούν προεκλογικά να μας εξαπατήσουν ότι δίθεν έχουν ένα διαφορετικό σχέδιο διακυβέρνησης. Όπως και όλα τα αστικά μνημονιακά κόμματα που ομνύουν πίστη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μοναδικό τους πρόγραμμα είναι η τυφλή υποταγή στα μνημόνια, το μίσος απέναντι στους εργαζόμενους, η αφοσίωση στα συμφέροντα του κεφαλαίου, η υποταγή στις εντολές των υπεριαλιστών, των ΗΠΑ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν υπάρχει λοιπόν καμία επιλογή ανάμεσα στο κακό και στο χειρότερο, στη μνημονιακή αθλειότητα του Τσίπρα από τη μία και στο βαθύ ταξικό μίσος του Μητσοτάκη από την άλλη. Θέλουν να πετύχουν και οι δυο τους τη μνημονιακή καθυπόταξη και πειθάρχηση του ελληνικού λαού, ένας κίνδυνος πραγματικά σοβαρός που δεν πρέπει να υποτιμηθεί από τη μεριά των εργαζομένων. Πίσω από τις υποσχέσεις για επενδύσεις και δίθεν ανάπτυξη, κρύβεται μια νέα άγρια επίθεση ενάντια στους εργαζόμενους, στους νέους, στους φτωχούς της χώρας και η απόλυτη διευκόλυνση των πλουσίων, των αφεντικών, των εφοπλιστών για να μην πληρώνουν καθόλου φόρους, για να κάνουν του κόσμου τις αρπαχτές, για να μπορούν να μην τηρούν κανέναν περιβαλλοντικό περιορισμό στις επιχειρήσεις τους, για να μην έχουν καμία προστασία οι εργαζόμενοι μέσα στις επιχειρήσεις τους, για να μπορούν να αρπάζουν έναντι πινακίου φακής τις δημόσιες επιχειρήσεις μέσω των ιδιωτικοποιήσεων. Όχι λοιπόν, δεν βγήκαμε από τα μνημόνια, αλλά αντίθετα μπροστά μας βρίσκεται ένα μνημόνιο χωρίς τέλος, χωρίς ημερομηνία λήξης. Το πραγματικό δίλημα των εκλογών της 7ης Ιουλίου είναι αν θα ζήσουμε σαν δούλοι ή αν θα επιβάλλουμε το δίκαιο και την αξιοπρέπεια των εργαζομένων. Δεν πρέπει να αποδεχτούμε την προπαγάνδα ότι δήθεν η μνημονιακή είναι αίτητη, παντοδύναμη και ότι το μόνο που μένει σε εμάς είναι μια ψήφος διαμαρτυρίας την Κυριακή. Ο ελληνικός καπιταλισμός και η ανεμική ανάκαμψή του απειλούνται να τυναχτούν στον αέρα από το επόμενο τράνταγμα μιας διεθνούς κρίσης από την αποσταθεροποίηση στην περιοχή μας. Σήμερα είναι πιο επίγουσα από ποτέ η ανάγκη της επιστροφής στο δρόμο του αγώνα. Όλα θα κριθούν στους δρόμους και εκεί πρέπει να προσανατολιστούμε. Εργαζόμενοι, νέοι, φτωχά λαϊκά στρώματα έχουμε εμπειρία από τις μεγάλες απεργίες των προηγούμενων χρόνων, το μεγαλειώδες κίνημα των πλατιών, τους μικρούς και μεγάλους αγώνες των τελευταίων χρόνων. Αυτή την εμπειρία πρέπει να αξιοποιήσουμε, να την εμβαθύνουμε, να αντιμετωπίσουμε και να ξεπεράσουμε τα αδιέξοδα και τις αδυναμίες μας, να κάνουμε μία τομή, όπως λέμε, στη λογική και την πρακτική μας, γιατί πια αποδείχτηκε περίτρανα ότι εκλογικίστικες εύκολες λύσεις δεν υπάρχουν. Για να γκρεμίσουμε λοιπόν τα μνημόνια, χρειαζόμαστε μία άλλη πολιτική. Μια πολιτική ενωτική, για να μπορούν να αγωνιστούν ενιαία όλοι οι αγωνιστές, οι πολιτικές δυνάμεις, οι εργαζόμενοι, η νεολαία που θέλουν να υπερασπιστούν έμπρακτα τα δικαιώματα και τις ανάγκες τους. Να μπει τέλος στον κατακαιρματισμό των κινητοποιήσεων, τον εκφυλισμό του οργανωμένου εργατικού και συνδικαλιστικού κινήματος που συρρυκνώνει τις δυνάμεις των εργαζομένων. Γι' αυτό πρωταρχικό μας σύνθημα είναι ο αγώνας για την ενότητα, η ενότητα μέσα στον αγώνα. Να προωθήσουμε την αυτοοργάνωση των από κάτω, παντού, στους χώρους δουλειάς, στις σχολές, στις γειτονιές. Να δημιουργήσουμε νέα σωματεία και να ανασυγκροτήσουμε αυτά που υπάρχουν, αλλά και να οικοδομήσουμε εναλλακτικές μορφές αυτοοργάνωσης, επιτροπές αγώνα των εργαζομένων μέσα στους χώρους δουλειάς, σε κάθε μικρή και μεγάλη πάλη απέναντι στα αφεντικό. Να χτίσουμε επιτροπές και λαϊκές συνελεύσεις στις γειτονιές για την προστασία μας από τους πληστηριασμούς, από τις επιθέσεις του κράτους και των φασιστών. Να πάρουμε με άλλα λόγια τις τύχες μας στα χέρια μας, να μην περιμένουμε κανέναν σωτήρα, γιατί σωτήρες δεν υπάρχουν. Να ακολουθήσουμε αποφασιστικές μορφές πάλης,
με την αταλάντευτη υπεράσπιση όλων των ανεξάρτητων ταξικών μας συμφερόντων. Με μοναδικό σύνθημα, το νόμος είναι το δίκιο του εργάτη, για να απαντήσουμε σε αυτόν τον πόλεμο που μας έχουν κηρύξει κεφάλαιο και υπεριαλιστές. Να εφαρμόσουμε ένα ριζοσπαστικό ταξικό πρόγραμμα σωτηρίας, ένα αντίστροφο μνημόνιο όπως λέει η ΟΚΔΕ, ενάντια στους λίγους καπιταλιστές και τραπεζίτες και υπέρ των πολλών της κοινωνικής πλειοψηφίας αυτής της χώρας. Για να αποκαταστήσουμε πρώτα και κύρια και να διευρύνουμε όλα τα δικαιώματά μας. Για αυξήσεις στους μισθούς, στις συντάξεις, στις κοινωνικές δαπάνες. Για να σταματήσει η μαύρη και απλήρωτη εργασία, να σταματήσει η λέλαπα των εργατικών ατυχημάτων. Για να επαναφέρουμε τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας και τα δικαιώματά μας στην απεργία και τον συνδικαλισμό. Για την απαγόρευση των απολύσεων και την πάλη για μαζικές προσλήψεις ενάντια στο τέρας της ανεργίας. Για το στόπ στους πληστηριασμούς, τη ριζική διαγραφή των χρεών των λαϊκών νοικοκυριών. Για το σταμάτημα όλων των ιδιωτικοποιήσεων και για ένα νέο κύμα δημόσιων κοινωνικών υπηρεσιών και αγαθών για όλους. Με την κοινή πάλη, τον διεθνισμό των εργατών και των λαών ενάντια στον πόλεμο, ενάντια στον υπεριαλισμό, ενάντια στον εθνικισμό. Λεφτά θέλουμε για τις κοινωνικές ανάγκες και όχι για τους εξοπλισμούς. Να βγει η χώρα μας από το ΝΑΤΟ. Να σπάσουν οι αντιδραστικοί άξονες με την Αίγυπτο και το Ισραήλ. Να προχωρήσουμε στη μαχητική υπεράσπιση όλων των δημοκρατικών ελευθεριών μας. Ενάντια σε αυτό το μαύρο κράτος έκτακτης ανάγκης, ενάντια στις φασιστικές συμμορίες και τον ρατσισμό. Να καταργηθεί η Συμφωνία της Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, να ανοίξουν τα σύνορα για την ελεύθερη μετακίνηση των προσφύγων. Να διαγράψουμε το χρέος, να κάνουμε στάση πληρωμών στους τραπεζίτες και τους τοκογλύφους. Τα χρέη και τα ελλείμματα δεν τα δημιούργησαν οι εργαζόμενοι, αλλά προκλήθηκαν από την κατασπατάληση του δημόσιου χρήματος για να συντηρηθούν τα παρασιτικά κέρδη του κεφαλαίου και να σωθεί το σάπιο καπιταλιστικό σύστημά τους. Να βγει η Ελλάδα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ευρωζώνη να εισάγουμε νέο εθνικό νόμισμα. Για να απαλλαγούμε από τον θανάσιμο εναγκαλισμό μιας καταραίουσας Ευρωπαϊκής Ένωσης, για να αρχίσουν οι εργαζόμενοι και ο λαός να αποφασίζουν οι ίδιοι για το μέλλον τους. Όχι για να ακολουθήσουμε τον αδιέξοδο, τον εθνικό απομονωτισμό των ακροδεξιών ευρωσκεπτικιστών, αλλά για να ενωθούμε με τους αγώνες στην Ευρώπη, με τα κίτρινα γυλαίκα, με τους απεργούς Ευρωπαίους εργαζόμενους, για να χτίσουμε μια Ευρώπη των εργαζομένων, δημοκρατική, ριζοσπαστική, σοσιαλιστική. Να πάρουμε εν τέλει τον πλούτο από εκεί που λιμνάζει, από τους φουσκωμένους λογαριασμούς των καπιταλιστών. Να επιβάλλουμε βαριά φορολογία στο κεφάλαιο και τους πλούσιους, να εθνικοποιήσουμε κάτω από εργατικό έλεγχο όλους τους τομείς κλειδιά της οικονομίας. Να ξαναβάλουμε μπροστά την παραγωγή, να καταπολεμήσουμε την ανεργία με ένα δημοκρατικό σχεδιασμό της οικονομίας που θα έχει στο επίκεντρό της τις κοινωνικές λαϊκές ανάγκες και όχι τα κέρδη μιας ελίτ καπιταλιστών. Βεβαίως, ένα τέτοιο πρόγραμμα δεν μπορεί να εφαρμοστεί μέσα από το αστικό κοινοβούλιο. Χρειαζόμαστε μια άλλη δομή της εξουσίας, μια επαναστατική κυβέρνηση των εργαζομένων που θα στηρίζεται στην οργάνωση και τον αγώνα των ίδιων των εργαζομένων. Μια δημοκρατία πραγματική, όχι ψεύτικη σαν την αστική δημοκρατία που είναι βυθισμένη μέσα στη διαφθορά, αυτό που βλέπουμε, την κατάδεια που βλέπουμε δηλαδή σήμερα. Μια πραγματική δημοκρατία που θα συγκρουστεί με όλους τους καπιταλιστές, τους υπεριαλιστές και το κράτος τους. Που θα ανοίγει τον δρόμο για τον σοσιαλισμό, γιατί ο σοσιαλισμός είναι η μόνη διέξοδος από αυτή τη βαρβαρότητα που ζούμε σήμερα μέσα σε αυτό το καπιταλιστικό σύστημα. Έναν σοσιαλισμό που δεν θα έχει καμία σχέση με τις σταλινικές δικτατορίες του λεγόμενου υπαρκτού σοσιαλισμού, που θα αξιοποιεί τις τεχνολογικές και επιστημονικές ανακαλύψεις προς το συμφέρον της κοινωνίας και όχι για τα κέρδη μιας ελίτ. Χρειαζόμαστε και μια άλλη αριστερά. Μια αριστερά αποτελεσματική και επομένως επαναστατική. Δεν ιτήθηκε γενικά η αριστερά. Ιτήθηκε ο μνημονιακός, ο νεοφιλελεύθερος ΣΥΡΙΖΑ. Μαζί του ιτήθηκαν όλες οι αυταπάτες για μια πιο ήπια διαχείριση της κρίσης, μέσα από δίθεν διαπραγματεύσεις, μέσα από κοινοβουλευτικούς δρόμους. Αυτό είναι που διαψεύστηκε. Ξέρουμε σήμερα ότι οι διάφορες συμβιβαστικές λογικές, οι εκλογικίστικες συγκολήσεις είναι καταδικασμένες σε αποτυχία. Πρώτα απ' όλα λοιπόν υπάρχει ανάγκη για μια στέρεα κομμουνιστική δύναμη με κατάλληλες
προγραμματικές και πολιτικές λύσεις με μια σταθερή πρακτική και στα λόγια και στην πράξη, που δεν θα υποχωρεί στην πρώτη δυσκολία, που θα είναι αταλάντευτα στο πλευρό των εργαζομένων, των φτωχών, των νέων και των αγώνων τους. Στην πάλη για την οικοδόμηση μιας τέτοιας νέας επαναστατικής δύναμης στην Ελλάδα και διεθνώς είναι αφοσιωμένη η Οργάνωση Κομμουνιστών Διεθνιστών Ελλάδας. Η ΟΚΔΕ από την ίδρυσή της είναι πάντα δίπλα στους εργαζόμενους, στα φτωχά λαϊκά στρώματα, στη νεολαία και τους αγώνες τους, προσπαθεί πάντοτε να συμβάλλει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο για τον πολιτικό και οργανωτικό εξαπλισμό τους, για την νίκη τους. Έτσι είναι και το εκλογικό μας πρόγραμμα. Συνολικά η εκλογική μας κάθοδος εντάσσεται σε αυτό ακριβώς το σχέδιο αγώνων που προτάσει η ΟΚΔΕ. Γι' αυτό η ψήφος στην ΟΚΔΕ δεν είναι απλά μια ψήφος διαμαρτυρίας και σίγουρα δεν είναι μια χαμένη ψήφος, γιατί αποτελεί μια πολύτιμη ενίσχυση, βοήθεια στους ταξικούς και κοινωνικούς αγώνες που τόσο έχουμε ανάγκη. Η ΟΚΔΕ μιλάει πάντοτε τη γλώσσα της αλήθειας, χωρίς αυταπάτες και χωρίς ηττοπάθεια. Δεν κάνουμε συμβόλαιο με την νίκη, τέτοιο συμβόλαιο δεν υπάρχει, κάνουμε όμως συμβόλαιο με τον αγώνα που τόσο πολύ έχουμε ανάγκη. Στις εκλογές λοιπόν της 7ης Ιουλίου, οι εργαζόμενοι, τα φτωχά λαϊκά στρώματα, η νεολαία πρέπει να ψηφίσουμε με ένα και μοναδικό κριτήριο. Ποιος θα μας βοηθήσει την επομένη των εκλογών στους αγώνες που τόσο πολύ έχουμε ανάγκη. Ποιος είναι χρήσιμος από αυτή την άποψη, θεωρούμε ότι γι' αυτό η ψήφος στην ΟΚΔΕ είναι μια χρήσιμη επιλογή, γι' αυτό η ψήφος στην ΟΚΔΕ είναι μία από τις εγγυήσεις για το δίκαιο και την αξιοπρέπεια των εργαζομένων, για την οργάνωση και την αντεπίθεση των αγώνων, για την επαναστατική προοπτική. Σας ευχαριστώ.